Στα βάθη της Καραϊβικής κρύβεται ένα μυστήριο που προκαλεί δέος. Στο Πουέρτο Ρίκο, η τάφρος Γκουάνικα φιλοξενεί ένα φαινόμενο που ξεπερνά την κατανόησή μας. Εδώ και δεκαετίες, μάρτυρες αναφέρουν παράξενα φώτα και ανθρωποειδείς φιγούρες κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας. Είναι απλώς οφθαλμαπάτη ή κάτι πιο εξωπραγματικό? Οι ιστορίες μιλούν για μια υποβρύχια βάση εξωγήινων, κρυμμένη στα σκοτεινά νερά. Δίτες και ψαράδες περιγράφουν συναντήσεις με φωτεινά αντικείμενα που κινούνται με αφύσικη ταχύτητα. Άλλοι ισχυρίζονται ότι είδαν ανθρωποειδή πλάσματα να κολυμπούν σε αδύνατα βάθη. Παρά τις προσπάθειες των επιστημόνων να εξηγήσουν αυτά τα φαινόμενα, ο μύθος επιμένει. Είναι η τάφρος Γκουάνικα πραγματικά το σπίτι μιας εξωγήινης βάσης? Ή μήπως κρύβει ένα μυστικό ακόμα πιο απίστευτο από όσα μπορούμε να φανταστούμε? Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε σχόλιο και ακολουθήστε για περισσότερα. Ακολούθησε στο YouTube The Why Behind One.